Είμαι ο Νίκος, είμαι 42 ετών, γεννήθηκα στο Ηράκλειο, έμενα σε μια κομμόπολη στα νότια της επαρχίας του Ηρακλείου, σε μια αγροτική περιοχή. Σήμερα είμαι εκπαιδευτικός πληροφορικής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, είμαι παντρεμένος και έχω 4 παιδιά. Η οικονομική μου κατάσταση θα έλεγα ότι είναι ικανοποιητική, αν αναλογιστούμε και τη δύσκολη οικονομική συγκυρία, οικονομική κρίση, αυξημένη ανεργία στην οποία βρίσκεται η χώρα μας. Πάντως πιστεύω ότι για τις σπουδές που έχω κάνει και την εργασία που επιτελώ θα έπρεπε να αμείβομαι καλύτερα. Είμαι ο Δημήτρης και είμαι 44 ετών. Γεννήθηκα στο Ηράκλειο Κρήτης και μεγάλωσα στην Αθήνα. Εργάζομαι σε μια φωταγορά. Έχω ένα παιδάκι. Η οικονομική μου κατάσταση δεν είναι πολύ καλή. Όπως είναι και τώρα, θα είναι και μετά το ίδιο. Οι προοπτικές σταδιοδρομίας μου είναι περιορισμένες όσον αφορά την εξέλιξη σε κάποια ιεραρχική δομή και αυτό οφείλεται κυρίως στη διάρθρωση του εκπαιδευτικού συστήματος. Σε κάθε σχολείο έχουμε τον διευθυντή που το διευθύνει και τους εκπαιδευτικούς που διδάσκουν, δεν υπάρχει δηλαδή μια ιδιαίτερη ιεραρχία. Όσον αφορά όμως καθαρά στην εξέλιξη και βελτίωση μου εκπαιδευτικού, πάντα υπάρχουν κάποια περιθώρια, γι' αυτό και παρακολουθώ κατά καιρούς σεμινάρια που αφορούν τόσο στην επιστήμη της πληροφορικής όσο και σε ειδικότερα θέματα διδακτικής και προσπαθώ όσο μπορώ και προλαβαίνω να αυτοεπιμορφώνομαι. Εξάλλου, η πληροφορική είναι επιστήμη αιχμής και πρέπει πάντα να είσαι ενημερωμένος και σε γρήγορση. Αποφοίτησα από Γενικό Λύκειο, έδωσα πανελλήνιες εξετάσεις με το σύστημα των δεσμών, εισήχθη στο Τμήμα Επιστήμης Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Κρήτης, από το οποίο και αποφοίτησα μετά από 4 χρόνια σπουδών. Αργότερα φοίτησα για 1 χρόνο στην Παιδαγωγική Τεχνική Σχολή της Ελέτε για Παιδαγωγικές Σπουδές. Πολύ αργότερα, και ενώ είχα ήδη διοριστεί ως εκπαιδευτικός, παρακολούθησα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών στην Επιστήμη Υπολογιστών και απέκτησα μάστερ. Ευτυχώς δεν συνάντησα ιδιαίτερες δυσκολίες άξιες για μνημόνευση. Εκτός από τη στήριξη των γονιών μου, δεν με βοήθησε ιδιαίτερα κάποιος, μόνος μου προχώρησα στις σπουδές που έκανα, κατέβαλα βέβαια πάρα πολύ κόπο, αλλά δεν το μετάνιωσα. Καταρχάς, χάρη στην εκπαίδευσή μου, έχω μια εργασία, από την οποία και αμείβομαι. Επίσης, η εκπαίδευσή μου συνετέλεσε στη γενικότερη μόρφωσή μου, προσφέροντάς μου γνώσεις σε διαφορετικούς τομείς, καθώς και στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς μου με στάσεις και αξίες ζωής. Μέσα από την εκπαίδευση κοινωνικοποιήθηκα περισσότερο, καλλιεργήθηκε η ικανότητά μου να ρυθμίζω τη συμπεριφορά μου απέναντι στους άλλους, να συνυπάρχω αρμονικά και να συνεργάζομαι δημιουργικά με τους γύρω μου. Το σχολείο το άφησα δεύτερα γυμνασίου. Προτιμούσα να δουλεύω παρά να είμαι στο σχολείο. Αφού άφησα το σχολείο, εργαζόμουν σε μια φωταγορά. Το σχολείο αποτελεί ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο της ζωής των νέων ανθρώπων. Προσφέρει τη μοναδική ευκαιρία να ανακαλύψουν καινούργια πράγματα, να βιώσουν νέες εμπειρίες και να διασκεδάσουν ακόμα και με τους φίλους τους. Ο ρόλος της εκπαίδευσης δεν είναι απλώς να τους προετοιμάσει για κάποιο επάγγελμα με σκοπό να βρουν μια όσο γίνεται πιο καλοπληρωμένη δουλειά, αλλά και να μάθουν να είναι ενεργά μέλη της σχολικής κοινότητας και αργότερα της ευρύτερης κοινωνίας. Πρέπει τα παιδιά να πηγαίνουν στο σχολείο και να ολοκληρώνουν την εκπαίδευσή τους για να αποκτήσουν τα εργαλεία εκείνα που θα τους δώσουν τη δυνατότητα να ερευνούν συνεχώς, να παρατηρούν, να μην σταματήσουν να μαθαίνουν για τον εαυτό τους και τη ζωή, να ανακαλύπτουν κάθε στιγμή την αλήθεια, ώστε να έχουν ισορροπημένες και αρμονικές σχέσεις με τους άλλους ανθρώπους και με τη φύση. Θα τους συνιστούσα να συνεχίσει το σχολείο και να σπουδάσει. Θα ήταν καλύτερο για να πάρουν τα πολιτήρια και να μην εργάζονται από εδώ και από εκεί με το μεροκάμα. Θα έλεγα και θα παρότρινα στους γονείς να συνεχίσουν τα παιδιά του σχολείου και να πάρουν κάποιο πτυχίο. Η διαφορά ενός μορφωμένου ανθρώπου από έναν που δεν έχει μορφωθεί είναι η διαφορά ενός ανθρώπου με άρτια όραση από κάποιον που δεν βλέπει. Η αξία της μόρφωσης είναι μεγάλη και καθοριστική και προφανώς τη χρειάζονται οι νέοι άνθρωποι. Τη χρειάζονται για να αποφασίζουν σωστά για τη ζωή τους. Το δώρο της μόρφωσης είναι η δυνατότητα να αντιλαμβανόμαστε αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, να συσχετίζουμε γεγονότα και να συνδυάζουμε πληροφορίες, να διαβάζουμε πίσω από τις λέξεις, να προβλέπουμε το μέλλον, στηριζόμενοι στη γνώση του παρελθόντος και στη ρεαλιστική θεώρηση του παρόντος, να καταλαβαίνουμε πότε κάποιος μας κοροϊδεύει ή μας λέει ψέματα, πάνω απ' όλα να μην χρειαζόμαστε κανένα να μας πει τι να κάνουμε. Το δώρο της μόρφωσης με 2 λόγια είναι η κριτική σκέψη. Η εκπαίδευση, πέρα από το ότι διευρύνει τους γνωστικούς ορίζοντες του παιδιού και το προετοιμάζει για να δώσει εξετάσεις, να περάσει στο πανεπιστήμιο και να βρει μια εργασία από την οποία και θα αμείβεται, ολοκληρώνει την προσωπικότητά του και τον κάνει αληθινό και ελεύθερο άνθρωπο.